Είναι λίγο διαφορετική, είναι πολύ διαφορετική από τις υπόλοιπες. Καταρχήν εδώ όπως είδες συμμετέχουν ήδη οι πρόσφυγες στο μαγείρεμα, που πράγμα που με χαροποιεί αυτό πάρα πολύ. Και το δεύτερο πράγμα είναι ότι εδώ έχει πάρα πολλά παιδιά. Και όταν ακούς αυτές τις φωνές, μπορεί να σε εκνευρίζουν πολλές φορές, αλλά χαμογελάς, γιατί είναι πραγματικές φωνές, είναι γέλιο καθαρό, τα μάτια είναι καθαρά. Και αυτό χαίρομαι πολύ που το κάνει η κουζίνα αυτή τη στιγμή. Βλέπω την κουζίνα, την περιέργεια δηλαδή, με το μεγάλο καζάνι, με το μεγάλο κουπί, και βλέπω τα ματάκια τους να λάμπουν από χαρά. Είναι πολύ ωραίο αυτό συνέστημα. Είναι άνθρωποι που το έχουν ανάγκη. Εννοείται. Μα το έχουμε όλοι ανάγκη. Και εμείς το έχουμε ανάγκη. Γιατί πρέπει να διώξουμε αυτή τη μιζέρια που έχουμε. Πρέπει να βγούμε, να πάρουμε κουράγια και να πολεμήσουμε κι εμείς για ένα καλύτερο αύριο. Και αυτό που κάνουμε είναι ότι πολεμάμε μαζί τους, καταλαβαίνουμε τον πόνο τους, τους αισθανόμαστε και γι' αυτό είμαστε και εδώ. Το εισπράτεται αυτό, δηλαδή υπάρχει αυτή η μεταδοτικότητα από την πλευρά τους. Εσείς τους μεταδίδετε κάτι, αυτό που μπορεί να προσφέρει. Δεν γίνεται να μεταδώσω κάτι αν δεν πάρω κάτι. Δηλαδή για να δώσω αγάπη πρέπει να πάρω αγάπη. Για να δώσω ενέργεια πρέπει να πάρω ενέργεια. Για να πάρω χαρά πρέπει να δώσω χαρά. Είναι αλληλένδετα. Γι' αυτό είναι τόσο ωραίο αυτό το πράγμα. Είναι αλληλένδετο. Είναι γεύμα, δεν είναι καν συσίτιο. Δεν είναι ένα συσίτιο για τους πρόσφυγες. Είναι γεύμα. Θα φάμε μαζί τους. Θα κάτσουμε εδώ, σε αυτό το μεγάλο τραπέζι εδώ που βλέπεις, και θα κάτσουμε όλοι και θα φάμε μαζί. Αυτό είναι το ωραίο. Απότερο στόχο στο μέλλον, να μην φτάσουμε να έχουμε. Απότερο στόχο στο μέλλον είναι να σταματήσουν οι πολέμοι, να σταματήσουν τα μίση, να καταλάβουμε όλοι ότι δεν έχουμε τίποτα να μας χωρίσει. Δεν έχει σημασία από πού είσαι. Κοινωνική δυστυχία γενικότερα. Είναι αυτό. Δεν έχουμε τίποτα να μας χωρίσει. Δηλαδή, όταν λέω δεν έχουμε τίποτα να μας χωρίσει, εννοώ ότι δεν έχει σημασία αν είσαι χριστιανός ή μουσουλμάνος, αν είσαι Σύριος ή Έλληνας, δεν έχει σημασία αν είσαι άνεργος ή ενεργός, έχεις εργασία δηλαδή, αν είσαι πλούσιος ή φτωχός. Ένα πράγμα μας ενώνει. Αυτό που βρέει μέσα μας. Ένα είναι. Είναι βαθύ κατακόκκινο και λέγεται αίμα. Έχουμε το ίδιο όλοι.